Περνάμε τώρα στην Football League. Η χθεσινή αγωνιστική ήταν επεισοδιακή με τον αγώνα της ΑΕΛ κόντρα στον Πανσεραϊκό να ολοκληρώνεται έπειτα από σχεδόν μία ώρα διακοπή. Κεντρικό πρόσωπο στα επεισόδια ήταν ο πρόεδρος της Θεσσαλικής ΠΑΕ Κώστας Πυλαδάκης, που ξέσπασε έπειτα από αποφάσεις του διαιτή Παπαπέτρου. Τα όσα συνέβησαν χθες στο γήπεδο της ΑΕΛ θα συζητήσουμε με τον συνάδελφο Βαγγέλη Μητρούσια και τον γενικό αρχηγό της ομάδας της Λάρισας, Δημήτρη Τσακμακίδη. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα. Και κύριε Τσακμακίδη, να ξεκινήσω από εσάς ένα σχόλιο καταρχήν για τα όσα είδαμε όλοι να συμβαίνουν χθες, με τη διαιτησία και πάλι βέβαια να είναι στο επίκεντρο. Είναι κάτι που συμβαίνει εδώ και 2 χρόνια. Πολλά από αυτά δεν έχουν βγει, δεν έχουν πάρει τόσο μεγάλη δημοσιότητα. Για μας πλέον είναι ένα σύνηθες φαινόμενο. Προσπαθούμε να εξηγήσουμε το γιατί και μέχρι τώρα δεν ξέρουμε γιατί συμβαίνουν αυτά. Θεωρείτε ότι έχει μπει στο στόχαστρο δηλαδή η Λάρισα? Όταν γίνονται επαναλαμβανόμενα λάθη, τα οποία οι περισσότεροι τα χαρακτηρίζουν ανθρώπινα, ενώ εμείς πλέον δεν μπορούμε να τα χαρακτηρίσουμε ανθρώπινα, νομίζουμε ότι έχει συμβεί κάτι το οποίο δεν ξέρουμε και δεν μπορούμε να ερμηνεύσουμε, το οποίο είναι πάντα εις βάρος της ομάδας μας. Υπόθηκε κάτι μετά ή στη διακοπή από τον διαιτητή προς εσάς? Υπήρξε κάποια εξήγηση? Ενώ το βλέπουμε την φάση της αποβολής, να πούμε. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία το διάλογο που είχαμε το διαιτητή με τον επόπτη, γιατί σας είπα ότι δεν είναι πλέον θέμα προσωπικής άποψης. Είναι θέμα το τι έχει περάσει σε όλα τα επίπεδα της ομάδας μας. Βαγγέλη, θα ήθελα για ένα δικό πλέον σχόλιο. Δεν, ναι. Ότι υπάρχει στόχος. Αυτό που μπορώ να σας πω εγώ τουλάχιστον είναι ότι σε ό,τι αφορά τα επεισόδια τα έχουμε δει όχι μία αλλά πολλές φορές στα γήπεδα. Αυτό όμως που είδαμε για πρώτη φορά και αποτελεί μια παγκόσμια πρωτοτυπία ήταν η υπόδειξη του δεύτερου βοηθού, του κ. Δανέζη, ο οποίος στη φάση που δείξαμε λίγο νωρίτερα από ένα πλάγιο output. Να την ξαναδούμε ακριβώς με το πλάγι out που εκτέλεσε ο Παναγιώτης Κατσαρός από την αριστερή πλευρά. Ο Γκρούμπιοτσης υποδεικνύεται σε θέση offside και εκεί όλοι αναρωτηθήκαμε αν έχει αλλάξει ο κανονισμός και πότε άλλαξε αυτός ο κανονισμός. Γιατί μέχρι σήμερα δεν ξέραμε ότι βγαίνει offside, υποδεικνύεται σε θέση offside ένας ποδοσφαιριστής όταν δέχεται την μπάλα από την εκτέλεση ενός πλαγίου. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο έχει να κάνει με αυτό που δείξαμε λίγο νωρίτερα με την φάση του Γκρίμπιεσιτς, ο οποίος αν τη δούμε καλά ενδεχομένως να δούμε ότι υπάρχει πέναλτι πάνω στον Σέρβο ποδοσφαιριστή. Αυτό είπε και ο ίδιος σε χτεσινές δηλώσεις στη συνέντευξη τύπου και βλέπουμε μετά την απόφαση από το ΕΤΗ να αποβάλει τη στιγμή βέβαια που δεν τον αποθεί, δεν έχει επαφή, αν μπορούμε να το δούμε, τουλάχιστον αυτό το διακρίναμε και στο βίντεο, αλλά και η πρώτη εικόνα έτσι που είχαμε. Είδαμε νωρίτερα, Βαγγέλη, ξανά μας και την και φάση της αποβολής και το offside το οποίο σχολίασες και θα τα δούμε. Ακριβώς, ήταν οι δύο φάσεις. Ήταν οι δύο φάσεις που σημάδευσαν εκεί τη χθεσινή αναμέτρηση και η τρίτη ήταν η διαμαρτυρία από τον πρόεδρο της ΠΑΕΛ, τον κύριο Κώστα Πυλαδάκη, τον οποίο δεν τον είχαμε δει άλλη φορά τουλάχιστον να διαμαρτύρεται σε τέτοιο ύφος και τόσο έντονα. Προφανώς ο ίδιος γνωρίζει τι ήταν αυτό που τον οδήγησε να ξεσπάσει σε αυτή την έντονη διαμαρτυρία προς τον τέταρτο διαιτητή και στη συνέχεια προς τον διαιτητή της αναμέτρησης. Ίσως αυτό μπορεί να μας το πει ο κύριος Τσακμακίδης. Εις βάρος το οποίο κρεμεί και ένταλμα σύλληψης, Βαγγέλη. Βεβαίως, ναι. Είναι να πούμε ότι για τα χθεσινά επεισόδια η αστυνομία προχώρησε σε 2 συλλήψεις και μάλιστα οι 2 συλληφθέντες σήμερα οδηγήθηκαν στο αυτόφρονο νομελές πρωτοδικείο της Λάρισας. Αθωώθηκαν όμως με απόφαση της Προέδρου του αυτοφόρου αλλά και με την προφορική γνώμη της εισαγγελέως. Αναζητείται, όπως είπες και εσύ, υπάρχει ένα έντομο συλλήψεις για τον πρόεδρο της ΠΑΕΛ, τον κύριο Πυλαδάκη, επειδή μπήκε στο 76ο λεπτό της αναμέτρησης στον αγωνιστικό χώρο για να διαμαρτυρηθεί. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Τσακμακίδη, πώς σκέφτεται να αντιδράσει η ΠΑΕ ΑΕΛ για όλα αυτά? Ποια θα είναι η επόμενη κίνηση? Για να μπορέσουμε να βρούμε λύση σε ένα πρόβλημα, πρέπει να βρούμε ποια είναι η αιτία. Εμείς αυτή τη στιγμή ακόμα δεν ξέρουμε ποια είναι η αιτία. Ακόμα και φέτος, που είμαστε στη Football League, που τέλος πάντων δεν έχει την ίδια δημοσιότητα όπως είναι στη Super League, έχουμε δεχτεί σφυρίγματα εις βάρος μας, τα οποία προσπαθήσαμε καλοπροαίρετα πάντα να αντιμετωπίσουμε με μια πολύ χαμηλών τόνων συμπεριφορά. Όταν βλέπετε έναν άνθρωπο όπως είναι ο κ. Πυλαδάκης, ο πλέον πολιτισμένος άνθρωπος του ποδοσφαίρου στην Ελλάδα, να έχει τέτοια αντίδραση, πρέπει κάποιοι να συγκινηθούν και να μπουν στη διαδικασία πώς ένας τέτοιος άνθρωπος έφτασε αυτή την αντίδραση. Εμείς σαν ομάδα είναι κάτι που πλέον δεν ξέρω αν μπορούμε να το διαχειριστούμε όσον αφορά τη συμπεριφορά των διαιτητών.
γιατί δεν ξέρουμε πλέον αν είναι ανθρώπινα λάθη. Στο επόμενο εντός έδρας παιχνίδι. Πολύ έντονα. Στο επόμενο εντός έδρας παιχνίδι και στο επόμενο σφαλτσοσφύριγμα ενδεχομένως θα μπορέσει να συγκρατηθεί και πάλι ο κόσμος. Σας απάντησα και πριν. Δεν ξέρω. Το σημαντικότερο κομμάτι σε όλα τα διαιτητικά σφυρίγματα είναι η αξιοπιστία του σφυρίγματος. Αυτό νομίζω όσον αφορά όλους τους διαιτητές που πλέον παίζουν τα δικά μας τα μάτς, νομίζω ότι έχει χαθεί. Ακόμα και ένα ανθρώπινο λάθος να υπάρξει, δεν ξέρουμε αν μπορούμε να το διαχειριστούμε με τον κόσμο. Δεν μπορούμε να πείσουμε πλέον τον κόσμο ότι δεν υπάρχει δόλος. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσω για τους δύο για την παρουσία σας και ας ελπίσουμε να μην ξαναδούμε τέτοια περιστατικά. Όσο δύσκολο για αυτό. Αυτό να το ευχηθούμε, Άκη, αλλά νομίζω ότι αυτό που προέχει είναι ότι τα αρμόδια όργανα της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας αλλά και της Επιτροπής Διαιτησίας θα πρέπει τουλάχιστον να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί, να γίνεται μια σωστή αξιολόγηση, γιατί είδαμε χθες ευτυχώς που δεν είχαμε χειρότερα. Την επόμενη φορά, όπως είπε ο κ. Τσακμακίδης, όχι μόνο στην ΕΛ, ενδεχομένως και σε άλλα γήπεδα, γιατί ο κόσμος έχει τα δικά του προβλήματα. Αν βλέπει και τους διαιτητές να συμπεριφέρονται και να παίρνουν τέτοιες αποφάσεις, γιατί έχουμε δει αποφάσεις πολλές φορές που μπορεί να είναι ένα ανθρώπινο λάθος. Αλλά ποιος ξέρει όμως αν είναι ανθρώπινο ή είναι κάτι άλλο. Αυτό θα πρέπει να μας το πούν τα αρμόδια όργανα της Διαιτησίας αλλά και της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε με την υπόλοιπη θεματολογία να δούμε τι συνέβη χθες στο γήπεδο της Λάρισας και πόσο ο Πανσεραϊκός απέσπασε τελικά τη νίκη με 1-0. Από τα υπόλοιπα αποτελέσματα της εμβόλυμης 19ης αγωνιστικής ξεχώρισε η νίκη του Πανθρακικού με 1-0 στο ντέρμπι με τον Πλατανιά. Στο Άλευση Αρίνα, σε έναν επεισοδιακό αγώνα, ο Πανσεραϊκός προηγήθηκε της ομάδας της Λάρισας το 1974 με τον γκολ του Διόγου. Από εκεί και πέρα ακολούθησαν έντονες διαμαρτυρίες από τον μεγαλομέτωχο της ΠΑΕ ΑΕΛ, Κώστα Πιλαδάκη, προς το πρόσωπο του διαιτητή Παπαπέτρου και του βοηθού του Δανέζη. Στο 78 ο αγώνας διακόπηκε για περισσότερο από μία ώρα για εισβολή οπαδών στον αγωνιστικό χώρο. Το παιχνίδι συνεχίστηκε και ολοκληρώθηκε χωρίς να αλλάξει το 0-1.